Πένια Οσντόεφ, Ντεσπότοφ Κωνσταντέλιας Τάισον, αρχηγός και παρόν από το Βραζιλιάνο στην εντεκάδα. Και στην κορυφή της επίθεσης ένα ακόμη παιχνίδι ο Σαμάτα. Τον Θανάση Στάικο στο τέταρτο παιχνίδι του στον πάγκο της Λαμίας. Στην εστία ορατών, δεξιά ο Ραντόνια, Κοτζαμανίδης και Σάντσες ο Ουρουγουανός στο κέντρο των μετώπιστων, ο Βιτλής αριστερά, Τσιμπόλα, Σουρλής, δίδυμος τους Χαφ, Κλωναρίδης δεξιά αριστερά, ο Σουηδός ο Ρίνκο, Ιμπάνιεθ, ο Ισπανός και στην κορυφή της επίθεσης αρχηγός της Λαμίας ο 23χρονος ο Βλαχομήτρος, ο Τσιφτσής, χωρίς βέβαια ποτέ να έχει μπει θέμα αμφισβήτησης Κοτάρσκι. Αυτός είναι, πάντα ακούσατε τα νούμερα που λέει ο Κωστής. Η σέντρα του Μπάμπα είναι καλή. Από όλους πέρασε ο Κωνσταντέλιας, χάνει την πρώτη μεγάλη σπουδαία ευκαιρία στο παιχνίδι. Ο Ρατών μπλοκάρει. Ενώ στην αρχή φαίνεται πολλοί κόσμος και μοιρασμένη άμυνα, εδώ είναι μόνος του πλέον. Την ώρα της εκτέλεσης έχει τις πιθανότητες υπέρ του. Έχει καλή θέση ο Ρατών, η μία αναγνωσία αυτή, απ' την άλλη και ο Κωνσταντέλιας στέλνει την μπάλα πάνω στον τερματοφύλακα της. Ο Τάισον προσπαθεί, αλλά η συνεργασία δεν βγήκε. Ο Τάισον πιέζει. Ο Σαμάτα γυρίζει, θέλει να παίξει απέναντι. Πέρασε η μπάλα. Μία ακόμη προϋπόθεση καλής φάσης για τον ΠΑΟΚ με τον Ντεσπότοφ αυτή τη φορά. Και... εκεί στρεβάζει με την ΑΕΚ. Μπροστινή παλιά τώρα για τον Βλαχομήτρο. Βλαχομήτρος απέναντι στον Τσιφτσί. Ο Τσιφτσί σταθερά τώρα σηκώθηκε και σημαία από το βοηθό για offside. Φαίνεται αποφασισμένο να το δοκιμάσει. Το κάνει ο Ντεσπότοφ. Out. Όχι και τόσο μακρινό προηγούμενο χρονικό διάστημα βέβαια. Ντεσπότοφ και πάλι στη γωνία για το κόρνερ. Η μπάλα βρήκε ή όχι ο Ρατών. Περιμένουν όλοι τον κατοίκο. Βρήκε, λέει ο διαιτητής. Ξανά η προηγούμενη φάση. Στο παιχνίδι μας με 10 παίχτες η Λαμία. Ο ΠΑΟΚ εκτέλεσε το φάουλ. Προσπάθησε να βγάλει μια κομπίνα που κατέληξε στον Βιετέσκα. Τάισον. Κωνσταντέλιας ψάχνει το υπέροχο. Βρήκε τον Σάστρε. Ναι, είναι πάλι ο Σαμάτα. Συνεχίζει. Πιάνει την ιστορία από εκεί που ο ίδιος την αφήνει και πετυχαίνει ακόμη ένα γκολ. Στέλνει το βλέμμα στην κερκίδα και αφιερώνει εκεί αμέσως τον γκολ. Δείτε ξανά πόσο υπέροχα ο Κωνσταντέλιας επί της ουσίας τρυπάει την άμυνα της Λαμίας με αυτή την πάσα. Και ο Σαμάτας σκοράρει. Τσιμπόλα, οι κόντρες, οι μονομαχίες με ένταση. Ο Μπάμπα βρίσκει την μπάλα μπροστά του. Κωνσταντέλιας, κοντρόλ, δεξί, το σουτ στα δίχτυα, δικό του είναι αυτό το δεύτερο γκολ. Γιάννης Κωνσταντέλιας ψάχνει γκολ στο πρωτάθλημα και βρίσκει. Δεν είχε τόσο δύναμη, έστειλε την μπάλα στην άκρη της εστίας να βρει πρώτα στο δοκάρι και μετά να πάει στα δίχτυα. Δείτε το αυτό. Δείτε τη γρήγορη σκέψη και πόσο γρήγορα έκανε τη σκέψη του πράξη ο Κωνσταντέλιας, γιατί εκεί ήθελε να τη στείλει. Μετατοπίζει όλο το βάρος, όλη την προσοχή προς τη δεξιά πλευρά και τη στέλνει απέναντι. Λέικ στο κόρνερ για τη Λαμία. Κεφαλιά από τον Τσιβόλα που έμεινε χωρίς άμυνα και εδώ χάνει μια φάση με καλές προϋποθέσεις για τον ίδιο και για την ομάδα του. Ευκαιρία για τη Λαμία. Ξανά από το κόρνερ. Πέρασε από όλους και ο Βιετέσκα και ο Κετζιόρα κινήθηκαν προς τον αέρα. Δεν τη βρήκε κανείς. Κεφαλιά από τον Τσιβόλα. Κατέβασε ο Ιμπάνιες. Έχει επιλογή από τα αριστερά τον Ριγκ. Ριγκ που βρίσκει μπροστά του τον Σάστρε. Ανέβασε παίκτες τώρα εδώ η Λαμία. Τσιμπόλα σκέφτεται το σουτ, το έκανε ψηλά πάνω από την εστία. Την ώρα που ανέβαινε και ο Ραντόνια από τα δεξιά και ζητούσε μπάλα. Ντεσπότοφ εκτελεί, από όλους πέρασε το ακουνάκι κοντρό, δεν το βρήκε ο Μπάμπα. Ένα ακόμη σουτ σε μια πολύ γεμάτη περιοχή. Πάω για να πάρει μέτρα με Μπάμπα και Τάισον. Έσκαψε ο Τάισον, υπέροχο για τον Μπάμπα. Άφησε την μπάλα να προσγειωθεί μπροστά του ο Γκανέζος. Βρήκε και τον κοντρόλο. Κωνσταντέλιας την τσίπησε τόσο για να τη στείλει στα δίχτυα. Σκοράρει για δεύτερη φορά. Τα γκολ του ΠΑΟΚ γίνονται 3. 2 του Κωνσταντέλια. Η συνεργασία με υπομονή από την αριστερή πλευρά. Ήταν για αρκετό χρόνο, είναι η αλήθεια, από την αριστερή πλευρά. Μέχρι να πάει μπάλα στον Μπάμπα. Αυτός να τη γυρίσει στον Κωνσταντέλια. Και ο Κωνσταντέλιας να τη στείλει στα δίχτυα.
αντιθέτως δόθηκε ένα άτυπο σήμα. Τώρα μια παλιά μπροστά για τον Λέικ. Λέικ ανάμεσα σε τρεις, έκανε το σούτ με το αριστερό, δεν ήταν άσχημο, καθόλου άσχημο δεν ήταν. Η μπάλα πέρασε πολύ λίγο, σε μικρή απόσταση πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Ωραία, ο Λέικ απαλλάχθηκε από τις άμυνες τριγύρω, έκανε αυτό το αριστερό. Ο Σντόεφ πήρε από τον Δεσπότοφ. Άνοιξε ο διάδρομος για τον Βούλγαρο, έκανε την σέντρα, η κεφαλιά από τον Σαμάτα. Out. Μακαναπληγούν τόσο πολύ η Τούμπα τον ΠΑΟΚ σε μια σεζόν. Σχεδόν μεταφυσικό μπορεί να πει κάποιος. Κωνσταντέλιας γύρισε, υπέροχα, έκανε σουτ και τρίτο γκολ για τον Κωνσταντέλια. Είναι ένα παιχνίδι πια που έχει ξεχωριστές φωτογραφίες στο άλμπουμ των αναμνήσεων του αυτό. 3 γκολ από τον Γιάννη Κωνσταντέλια. Και τα κάνει όλα να φαίνονται τόσο απλά, τόσο εύκολα. Ο τρόπος που γυρίζει, που φέρνει τον εαυτό του σε θέση βολής, που σκοράρει, που στέλνει την μπάλα, της λέει της μπάλας, θα πας εκεί και πηγαίνει. Δείτε ξανά την προηγούμενη φάση, πώς γυρίζει και πώς στέλνει την μπάλα στην αριστερή πλευρά της εστίας του Ρατών. Ένα πολύ διαφορετικό κομμάτι από την ομάδα του Στάικου στο δεύτερο ημίχρονο. Από τα δεξιά με το Σάστρε πάλι να είναι ψηλά. Πέρασε ο Ισπανός, πάτησε περιοχή, Τακουνάκι, υπέροχο γκολ, μια ζωγραφιά από τον Τσάλοφ, η πρώτη του επαφή με το που έρχεται από τον πάγκο και βγάζει αυτό το υπέροχο γκολ. Δεν γίνεται να το πρίξει το χαμόγελο ο Λουτσέσκου, όσα σκουφιά και κουκούλες και να φοράει το πρόσωπό του. Είναι τόσο φωτισμένο μέσα στη νύχτα που κάνει μπάμα από αυτά που βλέπει να γίνονται εντός γραμμών. Και όχι μόνο από τη συνολική απόδοση αλλά και από μεμονωμένες επιδόσεις παικτών που το ήθελαν τόσο πολύ, όπως τώρα ο Τσάλοφ. Τακουνάκι, γκολ, υπέροχο. Δείτε ξανά πως ο Σάστρε περνάει, ανοίγει όλος ο διάδρομος. Μία ακόμη η ασίστη για το Σάστρε. Στο παιχνίδι 5 τα γκολ του ΠΑΟΚ. Ο Πέλκας για τον Πένια. Ο Ζίβκοβιτς έκανε τη σέντρα σημαδεύοντας τον Καμαρά. Το σουτ που γίνεται και είναι καταπληκτικό το γκολ. Έχει και έκτο γκολ το παιχνίδι και είναι ίσως το πιο όμορφο απ' όλα. Είναι ο Ράχμαν Μπάμπα που πλέον αυτός είναι ο πρώτος σκόρερ της σεζόν που τρέχει και συνεχίζει να τρέχει για τον ΠΑΟΚ. Δείτε πως πανηγυρίζουν όλοι σαν μικρά παιδιά. Σειρά για να δίνουν συγχαρητήρια στον Μπάμπα οι συμπαίκτες του. Δείτε ξανά πως φτάνει η μπάλα στον Μπάμπα και κρατήστε επίσης ότι αυτό το κάνει με το δεξί ένας άνθρωπος που συστήνεται ως αριστεροπόδαρος. Τη σεζόν το έχει ξανακάνει, 9 πλέον τα δικά του γκολ στη σεζόν. Θα πάει να δει την προηγούμενη φάση στο βάρο κατοίκος. Ο VAR έχει καλέσει τον κατοίκο για την προηγούμενη φάση. Αυτό είναι που βλέπουμε και εμείς και περιμένουμε την απόφαση που θα πάρει ο κατοίκος. Μάλιστα. Δεν θα μετρήσει αυτό το γκολ του Μπαμπά. Σέντρα από τον Καμαρά, το σωρετήρε στον αέρα. Ο Τσάλοφ περιμένει και ο Ζίβκοβιτς, ναι, σκοράρει ο Ζίβκοβιτς, επιστρέφει στην ενεργό δράση μετά τον τραυματισμό του και σκοράρει. 6-0 ο ΠΑΟΚ. Το γκολ του Μπάμπα ακυρώθηκε λίγο πριν. Δεν μέτρησε, εκεί το σκορ δεν πήγε στο 6-0, το πηγαίνει τώρα ο Ζίβκοβιτς. Ο Τσάλοφ αρχικά δεν μπόρεσε να φέρει την μπάλα μπροστά του, έρχεται ο Ζίβκοβιτς με το καλό αριστερό του πόδι
Λίγο έσκασε η μπάλα για να τη βρει γεμάτα με τον Κουτεπιέ όπως το ήθελε και την έστειλε στα δίχτυα του Ρατών. Πριν λέγαμε για τον Μπάμπα σκοράροντας τι είχε γίνει αυτός ο πρώτος σκόρερ του ΠΑΟΚ στη σεζόν. Το γκολ δεν μέτρησε, άρα ένα βήμα πίσω. Τώρα του Ζίβκοβιτς που μετράει. Αυτός είναι πλέον με τα 9 συνολικά στη σεζόν ο πρώτος σκόρερ του ΠΑΟΚ. Ο Ζίβκοβιτς, ο Κετζιόρα για τον Πένια. Πέλκας έψαξε και βρήκε το Σορετήρε. Σκοράρει και αυτός για το 7ο. 7-0 ο ΠΑΟΚ στις καθυστερήσεις. Με το Σορετήρε να παίρνει την πάσα του Πέλκα και να τη στέλνει στα δίχτυα για το 7-0. Δείτε ξανά την παλιά του Πέλκα για το Σορετήρε. Θα ελεγχθεί βέβαια η φάση. Για το αν όλα είναι κανονικά. Επί του παρόντος ξανά και ξανά και ο τρόπος με τον οποίο ο Πέλκας βρίσκει το Σορετήρε, αλλά και 7-0, αυτό είναι το τελικό σκορ στο παιχνίδι. Μια βραδιά θριάμβου για τον ΠΑΟΚ, μια βραδιά